Πάμε να δούμε την αγορά βραδινών φορεμάτων και νηφικών στο Bakırköy, μια ολοζώντανη και πολυπληθής περιοχή της Κωνσταντινούπολης με πολύ ωραία αγορά όσον αφορά τα βραδινά φορέματα. Πλέον τα βραδινά φορέματα στην Τουρκία δεν είναι τόσο οικονομικά όσο ήταν κάποτε. Αλλά σίγουρα υπάρχουν πολύ μεγάλες διαφοροποίησεις στις τιμές από περιοχή σε περιοχή. Η αγορά στο Bakırköy απευθύνεται περισσότερο στον ντόπιο και πολύ λιγότερο στον τουρίστα. Ως εκ τούτου έχει αρκετά χαμηλότερες τιμές από τις περισσότερες κεντρικές περιοχές. Έχει επίσης εξαιρετικά γρήγορη και εύκολη πρόσβαση με το τρένο Marmaray, οπότε όπου και να μένουμε είναι εύκολο να επισκεφθούμε τη συγκεκριμένη αγορά. Και όπως έχουμε πει ξανά σε άλλο βίντεο, όταν ψάχνουμε νηφικά θα πρέπει να κοιτάμε ψηλά. Τα νηφικά δεν εκθέτονται ποτέ στο ισόγειο, αλλά πάντα σε πρώτο ή και δεύτερο όροφο. Για να δούμε πόσο απλό και εύκολο είναι να φτάσουμε μέχρι εκεί. Όπως ήδη είπαμε, θα χρησιμοποιήσουμε το τρένο Marmaray που θα το πάρουμε από το σταθμό του Sirkeci. Οπότε, όταν ξεκινάμε από Taksim, θα κατεβούμε Kabataş με το Funicular και από εκεί θα πάρουμε το τραμ μέχρι στάση Sirkeci. Αν είμαστε γύρω από Αγία Σοφία, και πάλι θα πάρουμε το τραμ από όπου μας βολεύει και θα κατεβούμε Sirkeci. Από εκεί θα πάρουμε το Marmaray μέχρι στάση Bakırköy. Βγαίνοντας από το σταθμό του τρένου, είμαστε ήδη στην αρχή της αγοράς. Τη βλέπουμε με το κόκκινο περίγραμμα. Σε όλη αυτή την περιοχή υπάρχουν πολλά καταστήματα με βραδινά ρούχα.